Να σου πω μου να σου πούσε ρε βλάκα, καμώ το σπίτι σου. Γιατί είσαι πουτανάρας. Ναι, τράβηξε όσα σκρίτε, δεν με νοιάζει πλέον. Βλάκα σκουπίδι, σκουπίδι, ρε σκουπίδι. Στα χέρια μου τραβάς και δεν τραβάς. Αν τραβάς screen, το screen κάτσε του κόλλου σου. Ακούσες, το screen κάτσε του κόλλου σου. Κάτσε το αμπούσο και αν μπορείς. Είσαι ένας καθυστερημένος ηλίθιος. Γαμώ το σπιτικό σου γαμούλο, δεν έχεις πουτανάρας. Η μάνα σου γαμιέται με όλο το πλάκα. Δεν ξέρεις ποιος είναι ο πατέρας σου. Ο πατέρας σου δεν ξέρεις ποιος είναι. Δεν ξέρεις ποιος είναι ο πατέρας σου. Και θα σου πω τώρα εγώ ποιος είναι. Εγώ είμαι ο Κυρισσούρη της πουτάνας. Παίρναμε πατήξαν τη μάνα σου την πουτανάρα. Το άνοιξε μου σαν σκριφτέ, ρίξε μου και πάνω. Εγώ πλάκα